Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο πρώτο part του Ice Age στο 3. Όπως βλέπετε αυτό δεν είναι το Ice Age στο 3, το ξέρω. Αυτό επειδή θεώρησα ότι το Ice Age στο 3 μπορεί να είναι λίγο βαρετό, αποφάσισα πρώτα να παίξω λίγο Killzone, λίγο multiplayer. Αποφάσισα να παίξω το multiplayer, ναι. Για να μου πείτε και θέλω να μου πατήσετε στα comments αν θα θέλατε να συνεχίσω να παίζω πεδία μάχης και στη συνέχεια να ξεκινήσω και το Ice Age στο 3. Εξαρτάται από εσάς. Θέλω να το δείτε, να δείτε πόσο ωραίο είναι. Helgast θέλω να είμαι. Θέλω να κάνω ομαδικό deathmatch. Τώρα ποια πίστα να βάλω? Στο σταθμό του πάρκου, ωραία. Συγγνώμη. Μισό λεπτό. Ωραία. Λοιπόν, θα βάλουμε 100 θάνατοι, 10 λεπτά. Και θα βάλω όριο spawn 5. Και λοιπόν ξεκινάμε. Δεν έχω συνηθίσει να παίζω με το ένα χέρι, με το ένα τραβάω την κάμερα και δεν έχω συνηθίσει καλά να παίζω με το ένα χέρι Killzone. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα είμαι ένας Helgast. Και ο σκοπός μας είναι να σκοτώσουμε τους ISA. Να ένας. Βλέπετε δεν έχω συνηθίσει καλά. Όπως βλέπετε. Χαμώ το. Έλα. Εκεί, στην ευθεία. Οκ. Το κάνουμε λίγο πιο εύκολο. Λοιπόν, όπως βλέπετε με το R1 πυροβολάει. Με το τρίγωνο κάνει reload. Με το τετράγωνο δεν κάνει τίποτα απολύτως. Όπως βλέπετε εδώ πέρα πήραμε ένα όπλο με το οποίο εκτοξεύει βομβίδες. Με λίγα λόγια είναι κάτι σαν grenade, σαν πιστολάκι grenade launcher. Αν έχετε παίξει βέβαια το Black Ops το 2. Όχι ρε. Οκ, double kill. Oh my god. Πέθανε ρε. Οκ, το σκότωσα. Χειρομοβίδα. Κάποιος έριξε χειρομοβίδα, είμαι σίγουρος. Όπως βλέπετε με το R1 εκτοξεύει χειροβομβίδες και ο βλάκας έπεσε κάτω. Φίλε μου. Όχι ρε, δεν έχει και υγεία εδώ. Φτού. Φίλε μου, πεθαίνω. Με το R3 κάνει zoom
Και με το L2 τρέχει. Πέθανε ρε, μπράβο. Το σκότωσα τον Naismith. Με σκότωσαν πάλι. Εντάξει. Αυτού να πάρει. Άλλα 2 kill και είμαι τελειωμένος. Να πάρει. I'm dying. Φτού. Τέλος παιχνίδιου. Τέλος πάντων, όπως βλέπετε, έκανα τα λιγότερα kill. Όταν το παίζω με 2 χέρια είναι πολύ πιο βολικά. Τέλος πάντων, αυτό ήταν ένα σύντομο multiplayer στα πεδία μάχης για το Killzone. Και ελπίζω να σας άρεσε και μην ξεχάσετε να μας κάνετε comments, rate αλλά και subscribe. Και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας. Τα λέμε.